Λοιπόν, ελάτε κύριε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, κύριε Υφυπουργέ, κυρίες και συνάδελφοι. Πριν ξεκινήσω την εισήγησή μου για το παρόν νομοσχέδιο, θα κάνω μια παρέμβαση, μια παρένθεση για ένα πολύ σοβαρό ζήτημα. Από αυτό το βήμα ζητώ από την ελληνική κυβέρνηση να συμπαρασταθεί στους ελληνοορθόδοξους της Συρίας, οι οποίοι αυτή τη στιγμή που μιλάμε πλήττονται από τους φιλόδοξους τζιχαντιστές, σφάζονται και απειλούνται. Και μάλιστα να τονίσω πως αυτή τη στιγμή που μιλάμε, ο Ελληνοορθόδοξος Μητροπολίτης Καλεπίου ο Εφραίμ απειλείται δημοσίως με αποκεφαλισμό από τους τζιχαντιστές. Είναι πάρα πολύ σοβαρό το ζήτημα. Κάνω έκκληση στην κυβέρνηση να τους βοηθήσει, να παρασταθεί. Είναι αδελφικοί μας πληθυσμοί και θα πρέπει να τους αφήσουμε αβοήθητους. Είναι απαράδεκτο για μένα αυτή τη στιγμή που μιλάμε, οι χριστιανοί να διώκονται από τους τζιχαντιστές. Και εμείς βοηθάμε. Ειδικά εδώ όταν είναι και οι Ορθόδοξοι. Η παρένθεση κλείνει και περιμένω αντίδραση από την ελληνική κυβέρνηση. Λοιπόν, πρώτον. Τώρα, περνάμε στο νομοσχέδιο. Σήμερα λοιπόν ερχόμαστε να ψηφίσουμε ένα σχέδιο νόμου το οποίο ενσωματώνει μια οδηγία. Την υπαριθμόν 2022-241 του Ευρωκοινοβουλίου και του Συμβουλίου, το οποίο ψηφίστηκε το 2022. Η συγκεκριμένη οδηγία θέτει ως σκοπούς ορισμένα αντικείμενα. Λοιπόν, πρώτον, θέλει να βελτιώσει τις συνθήκες διαβίωσης και εργασίας των εργαζομένων μέσω του προσθέτου του εισοδήματος και της επάρκειας των κατώτατων μισθών και διασφάλισης λειτουργίας εθνικού πλαισίου για κατώτατο μισθό και την εφαρμογή του. Θέλει να προωθήσει συλλογικές διαπραγματεύσεις και συλλογικές συμβάσεις εργασίας και κυρίως να ενισχύσει αποτελεσματική πρόσβαση των εργαζομένων στην προστασία που παρέχει ο κατώτατος μισθός και τα σχετικά με αυτή δικαιώματα. Η συζήτηση αυτή διεξάγεται σε μια περίοδο όπου είναι γενικώς παραδεκτό πως ο κατώτατος μισθός δεν επαρκεί σήμερα για να ζήσουν αξιοπρεπώς οι εργαζόμενοι. Αυτό το λένε όλοι. Δυστυχώς τα 830 ευρώ δεν επαρκούν λόγω του μεγάλου κόστους ζωής και κυρίως της μεγάλης ακρίβειας που πλήττει τους εργαζομένους. Μάλιστα δεν να πω, αυτό αποδεικνύεται από τα επίσημα στοιχεία, διότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα βρίσκεται στη δεύτερη χειρότερη θέση στην αγοραστική δύναμη στην Ευρωπαϊκή Ένωση και περίπου το 26% των Ελλήνων είναι στο όριο της φτώχειας. Επίσης να πω, αναφορικά με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, η Ελλάδα βρίσκεται στην πρώτη τελευταία θέση σε κάλυψη πληθυσμού, μόλις το 28%. Είναι μόνο πάνω από την Πολωνία. Μάλιστα η απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων αποδεικνύεται από το γεγονός ότι έχουμε μία αύξηση των εργατικών ατυχημάτων. Δυστυχώς πέρσι είχαμε 179 θανάτους από εργατικά ατυχήματα. Ήταν ένα θλιβερό ρεκόρ, το οποίο δείχνει πως οι εργασιακές σχέσεις στην Ελλάδα δεν είναι σε πολύ καλό επίπεδο. Και δυστυχώς να πω πως παρά το γεγονός ότι όπως δηλώνουμε βγήκαμε από τα μνημόνια, δυστυχώς ακόμα και σήμερα παραμένουν ενισχύει πάρα πολλοί μνημονιακοί νόμοι και ο Έλληνας εργαζόμενος βιώνει η ίδια ανασφάλεια. Θα περιμέναμε πως έχοντας βγει από τα μνημόνια εδώ και 6 χρόνια θα έχουν αποκατασταθεί όλες οι μνημονιακές αδικίες. Πράγμα το οποίο δεν το βλέπουμε στην πράξη. Λοιπόν, το ζητούμενο λοιπόν με το παρόν σχέδιο νόμου είναι εάν ενσωματώνει και εναρμονίζεται πλήρως με την οδηγία. Όμως, διαβάζοντας τα άρθρα, βλέπουμε πως δεν γίνεται κάτι τέτοιο. Χαρακτηριστικά θα πω λίγο το εξής. Πρώτον, στο άρθρο 5, όπου μιλάει για την δημιουργία ενός εθνικού σχεδίου δράσης με στόχο την προώθηση συλλογικών διαπραγματεύσεων για τον καθορισμό των μισθών. Εδώ λοιπόν, αν διαβάσει κάποιος το παρόν, θα δει ότι το εξής. Ότι πρώτον, το Υπουργείο θέτει μια προθεσμία 30 ημερών για να καταθέσουν οι κοινωνικοί εταίροι τις προτάσεις τους, οι οποίοι μπορεί να παθαίνουν 90 μέρες. Όμως, στην πράξη, βλέπουμε ότι οι κοινωνικοί εταίροι περισσότερο περιορίζονται σε ένα ρόλο συμβουλευτικό γνωμοδοτικό και καμία από τις προτάσεις δεν είναι δεσμευτικές. Μάλιστα διαπιστώντας από την αγκρόαση των φορέων ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη διάσταση των κοινωνικών εταίρων με την κυβέρνηση, πολύ φοβάμαι και είμαι βέβαιος ότι τελικώς οι διαβουλεύσεις μεταξύ των κοινωνικών εταίρων και της κυβέρνησης θα είναι άγονες, θα συμφωνήσουν τα δύο μέρη ότι διαφωνούν και τελικά πολύ φοβάμαι ότι δεν θα φτάσουν ποτέ την επιθυμητή κάλυψη σε ποσοστό το 83% που ίσχυε πριν την κρίση. Βλέπουμε λοιπόν ότι περισσότερο το δικό σχέδιο δράση είναι αόριστο, ασαφές και περιορίζει τους κοινωνικούς εταίρους σε απλή διατύπωση γνώμης, η οποία φυσικά δεν είναι δεσμευτική. Επομένως, πολύ φοβάμαι ότι δεν θα έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα με αυτό το σχέδιο δράσης. Επίσης, το άρθρο 6, όπου βλέπετε η διαδικασία καθορισμού επαρκούς νομοθετημένου μισθού και μερομισθίου. Πρώτον, ο νομοθετημένος κατώτατος μισθός θα γίνεται με βάση έναν αλγόριθμο, ο οποίος μας ήρθε από τη Γαλλία. Να πω όμως ότι στη Γαλλία υπάρχουν κάποιες διαφορές με την Ελλάδα. Πρώτον, οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας έχουν πολύ μεγαλύτερο ποσοστό, πληθυσμιακό ποσοστό κάλυψης, 93%. Δεύτερον, οι κοινωνικοί εταίροι έχουν πολύ προβαστικό ρόλο. Και επίσης, σε πολλές περιπτώσεις, ο αλγόριθμος δεν έβαλε τους επιθυμητούς κατώτατους μισθούς. Με αποτέλεσμα υπάρχουν και πολλές αντιδράσεις. Επίσης, να πω ότι συστήνεται με το άρθρο 6 μια επιστημονική επιτροπή για το νομοθετημένο κατώτατο μισθό με τριετή θητεία, ποτέ από 5 εμπειρογνώμονες σε θέματα οικονομίας και εργασίας.
Δεν μας διευκρινίζει το νομοσχέδιο πρώτον ποια θα είναι τα κριτήρια επιλογής, αν θα γίνονται αξιοκρατικά. Και το δεύτερο και πιο σημαντικό είναι ότι η Συμβουλευτική Επιστημονική Επιτροπή πάλι θα διατυπώνει μια γνώμη η οποία θα είναι δεσμευτική. Δεν δεσμεύει την κυβέρνηση. Ένα άλλο δε πολύ προβληματικό σημείο είναι η παράγραφος 6, όπου ουσιαστικά η αναπροσαρμογή του κατώτατου μισθού εξαρτάται από μια σειρά από προϋποθέσεις και από συγκεκριμένους παράγοντες. Διαβάζω. Λέει ότι δεν θα πρέπει να υπάρχει ύφεση στην οικονομία. Δεν υπάρχει απόκλιση εθνικού πληθωρισμού. Δεν πρέπει να υπάρχει ανισορροπία στους ίδιους εξωτερικούς συναλλαγών. Δεν πρέπει να υπάρχει συστηματική αύξηση του ποσοστού της ανεργίας. Επίσης, δεν πρέπει να υπάρχει υπέρβαση των δημοσιονομικών δυνατότητων της χώρας και να μην δικαιολογείται από έκτακτες περιστάσεις, οι οποίες δεν διευκρινίζονται. Επομένως, λοιπόν, ένας από αυτούς τους παράγοντες να συντρέχει εφαρμογής, δεν υπάρχει αναπροσαρμογή του κατώτατου μισθού. Βλέπω λοιπόν ότι το νομοσχέδιο βάζει ευθύς αμέσως πάρα πολλές προϋποθέσεις, πάρα πολλούς αστερίσκους στην αναπροσαρμογή. Επομένως, λοιπόν, κάλλιστα μπορεί μια κυβέρνηση, επικαλούν ένας από τους παράγοντες, να μην υπάρξει αναπροσαρμογή του κατώτατου μισθού. Να υπάρχει λοιπόν αύξηση. Πολύ λοιπόν φοβάμαι ότι μία από αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να συμβούν και επομένως στο μέλλον, το 2020-2027, η κυβέρνηση να γυρίσει και να πει ότι ξέρετε, επειδή τρέχει η τάδε περίσταση, παράδειγμα, έχουμε μεγάλη ύφεση, δεν το επιτρέπουν οι δημοσιονομικές ανάγκες της χώρας, να μην κάνει αύξηση του κατώτατου μισθού. Πράγμα το οποίο για μας δημιουργεί μια ανασφάλεια ουσιαστικά στην αύξηση του κατώτατου μισθού. Και δεν θεωρώ ότι αυτές οι προϋποθέσεις μπαίνουν τυχαία. Προφανώς ή κάτι έχει η κυβέρνηση υπόψη, ή κάτι περιμένει, ή κάτι φοβάται, ή προφανώς μπορεί να βρει κάποια δικαιολογία για να μην υπάρξει αναπροσαρμογή του κατώτατου μισθού. Είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό για μας. Επίσης, να πω και το εξής. Ότι στο άρθρο 8, όπου ουσιαστικά επαφίεται η προστασία και εφαρμογή αυτής της οδηγίας στην ανεξάρτητη αρχή της επιθεώρησης εργασίας. Στην ακρόαση των φορέων ακούσαμε την επικεφαλής να μας λέει ότι πρώτον η ανεξάρτητη αρχή είναι υποστελεχωμένη και σε πολλές περιπτώσεις οι επιθεωρητές εργασίας δέχονται επιθέσεις από εργοδότες που να κάνουν έλεγχο. Το πρόβλημα λοιπόν είναι το εξής. Επαφείται λοιπόν σε αυτή την ανεξάρτητη αρχή που είναι υποστελεχωμένη η τήρηση της νομοθεσίας. Και θέλω να ρωτήσω, μπορεί αυτή η αρχή με αυτές τις προϋποθέσεις να επιτελέσει το καθήκον της? Νομίζω πως όχι. Δεύτερο και πιο σημαντικό, τι θα κάνει η κυβέρνηση? Θα προστατεύσει τους επιθεωρητές από επιθέσεις? Ακούσαμε ότι στο Ρέθυμνο υπάρχει μόνο μια επιθεωρήτρια. Τι θα συμβεί λοιπόν σε αυτόν τον νόμο? Αλλά και σε άλλες περιοχές της χώρας. Θα μπορέσει λοιπόν αυτή η αρχή να επιτελέσει τα καθήκοντά της? Όταν δεν μάλιστα το ΣΕΠΕ είναι η τελευταία, να το πω στο δεύτερο καταφύγιο των εργαζομένων στην εργοδοτική αυθαιρεσία και υπάρχει τέτοια υποστελέχωση, πώς λοιπόν οι εργαζόμενοι θα μπορούσαν να πάνε και να δικαιωθούν? Και όταν δεν υπάρχει και απειλές, υπάρχουν και επιθέσεις σε επιθεωρητές και δεν υπάρχει και απαραίτητη νομική εξασφάλιση, νομική ασφάλεια των επιθεωρητών απέναντι των εργοδοτών. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμάς. Επίσης, θα ήθελα να πω λίγο κάτι. Θα ήθελα να βρεθώ λίγο στο άρθρο 14. Ναι, μεν προβλέπει αναπροσαρμογή βασικών μισθών του προσωπικού δημοσίου τομέα, όμως και με αυτό το νομοσχέδιο δεν αποκαθίσταται η αδικία της μη λήψης του 13ου και 14ου μισθού στο δημόσιο τομέα. Και εδώ θα ήθελα λίγο να κάνω το εξής σχόλιο. Έχουμε ακούσει επανειλημμένως ότι το 2018 βγήκαν τα μνημόνια. Όμως εξακολουθούμε να εφαρμόζουμε τους μνημονιακούς νόμους. Και τελικά τι συμβαίνει? Βγήκαμε τα μνημόνια ή όχι? Βγήκαμε τυπικά και εξακολουθούν να ισχύουν, ή μήπως ενώ έχουμε βγει κάποιοι επιμένουν να εφαρμόζουν τους μνημονιακούς νόμους γιατί τους συμφέρει? Αυτό για μας είναι εξαιρετικά σημαντικό και κάποτε θα πρέπει την έξοδο από τα μνημόνια να τη βιώσει ο μέσος ένας πολίτης. Το να έχουμε βγει από τα μνημόνια και να εξακολουθούν να εφαρμόζουμε μνημονιακούς νόμους μόνο και μόνο γιατί συμφέρουν κάποιους, για μας προσωπικά είναι εκ των ουκάνευ. Πρέπει λοιπόν να το βιώσουμε στην πράξη, να αποφασιστούν όλες οι αδικίες. Διαφορετικά να μην πανηγυρίζουμε ότι βγήκαμε τα μνημόνια, διότι εξακολουθούμε να εφαρμόζουμε τους μνημονιακούς νόμους. Επίσης, θα ήθελα να πω λίγο και κάτι. Ναι, μεν σε κάποια άρθρα του νομοσχεδίου προσφέρεται η πρόσβαση των εργαζομένων σε πληροφορίες για το μισθό και ημερομίσθιο. Επίσης, υπάρχει και προστασία για δικαιώματα σε επανόρθωση και προστασία από τη μεταχείριση της συνέπειας. Όμως, θα ήθελα να πω ότι όταν υπάρχει μια γενικότερη απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων, όταν ο ιδιώτης εργασίας είναι υποστελεχωμένο και όταν επίσης έχουμε μια συνεχή ανασφάλεια των εργαζομένων, δεν ξέρω κατά πόσο στην πράξη θα μπορούσαν να εφαρμοστούν αυτά τα άρθρα. Στην πράξη όμως, και όχι στα λόγια. Και τώρα θα ήθελα να πω λίγο και το εξής. Όταν φέρουμε για ενσωμάτωση μια οδηγία, θα πρέπει να την ενσωματώνουμε πλήρως. Θα πρέπει να ενσωματώνουμε το πλέγμα της οδηγίας. Και όχι να φέρουμε μόνο μια οδηγία, να λέμε ότι ενσωματώνουμε μια οδηγία τύπης. Στην πράξη, λοιπόν, το παρόν νομοσχέδιο δεν ενσωματώνει το πνεύμα της οδηγίας. Και πολύ φοβάμαι ότι με τις ρυθμίσεις που φέρνει και με την ασάφεια που προβλέπει, δεν θα φέρει ποτέ τον κατώτατο μισθό εκεί που πρέπει. Θα υπάρχει λοιπόν μια συνεχής ανασφάλεια των εργαζομένων, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να φτάσουμε την απαραίτητη κάλυψη στο 83% και νομίζω πως
Έτσι πως διατυπώνεται το νομοσχέδιο, δεν θα μπορέσουμε ποτέ να επιτελέσουμε τους σκοπούς τους οποίους επιτελεί. Γι' αυτό λοιπόν τους λόγους εμείς προσωπικά καταψήφισαμε το νομοσχέδιο. Εμείς τι ζητάμε? Πρώτον, να εφαρμοστεί επιτέλους η Εθνική Κοινωνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, που αδείχθηκε το 2012. Επίσης, οι κοινωνικοί εταίροι να έχουν αποφασιστικό ρόλο και υπάρχει δεσμευτικότητα των απόψεών τους και όχι μόνο να υπάρχει μια απλή γνωμοδότηση. Και ακόμα πιο σημαντικό, να αποκατασταθούν πλήρως οι μνημονιακές αδικίες και ουσιαστικά να επανέλθουν τα πράγματα στην προηγούμενη κατάσταση, πριν από το 2010 δηλαδή. Διαφορετικά, πολύ φοβάμαι ότι θα είμαστε σε ένα φαύλο κύκλο αδικιών και μονίμως ο ένας εργαζόμενος θα έχει μια ανασφάλεια. Εμείς λοιπόν ζητάμε να ενισχυθούν στην πράξη εργαζόμενοι, γιατί για μας ο Έλληνας εργαζόμενος πρέπει όχι να φυτοζωεί, αλλά να ευημερεί. Διότι διαφορετικά, ξέρετε, είτε θα φύγει στο εξωτερικό, είτε θα μπορέσει να κάνει οικογένεια και μονίμως θα είμαστε σε ένα φαύλο κύκλο ουσιαστικά αδικιών και ανασφάλειας. Εμείς λοιπόν για όλους αυτούς τους λόγους καταψήφισαμε το νομοσχέδιο και περιμένουμε αποφασιστικές πρωτοβουλίες για την πραγματική ενίσχυση των εργαζομένων και κυρίως χωρίς ασάφειες, χωρίς αστερίσκους. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία. Ολοκληρώθηκε λοιπόν ο κύκλος των ομιλιών των εισηγητών και ειδικών αγορητών.